Είμαι ο Κωστής Βλαράς και μαζί με τον πατέρα μου Χριστόδουλο ήρθαμε στο Dragon's Den ώστε να πάρουμε χρηματοδότηση για την επιχείρησή μας. Ο Κωστής ήρθε για να σώσει τον πατέρα, όπως καταλαβαίνετε. Κωστή, θα μου πεις πόσο εύκολα να δουλεύεις με τον μπαμπά. Κάθε τι έχει τη δυσκολία του, έτσι. Ναι. Έχει τις συγκρούσεις του, αλλά στο τέλος της ημέρας μαζί είμαστε εδώ πέρα. Ναι. Οπότε τα βρίσκουμε. Ο Κωστής έχει και τη φρέσκια ματιά και στο τέλος της ημέρας δεν έχει μόνο σημασία η ιδέα, αλλά έχει και η υλοποίηση. Και ο Κωστής, σαν άνθρωπος της γενιάς του, έχει πιο κοντά την υλοποίηση από το δικό μας θεωρητικό των μπαμπάδων. Ξέρεις, υπάρχει αυτή η σύγκρουση ανάμεσα στην εμπειρία και τη φρεσκάδα και καινοτομία. Εδώ είμαστε, αυτό κάνουμε. Ναι. Ο ένας φέρνει το παρελθόν και ο άλλος το μέλλον. Την εμπειρία και τη φρεσκάδα. Σήμερα στο Dragon's Den θα παρουσιάσουμε ένα καινοτόμο προϊόν το οποίο φτιάχνουμε και αφορά μια καθημερινή συνήθεια εκατομμυρίων ανθρώπων. Λοιπόν, αυτό το ίδιο το καλοκαίρι στη Μύκονο μου λέει θα σου αλλάξει ζωή. Τι λες, την άλλαξε? Θα αποφασίσουμε να συνεργαστούμε με αυτόν ο οποίος θα πιστέψει πραγματικά στο προϊόν μας και στην ιδέα μας. Θα χαρώ με όποιον χαρεί για το προϊόν. Εγώ πριν το πιω, θα διαβάσω τι έχει μέσα, γιατί τα έχουμε δει αυτά. Νύχια γάτας λέει, φτερά νυχτερίδας. Α, Έχω detox, έχω. λοιπόν, για να δούμε το difference. Τι έχει. Τσάι του βουνού, εντάξει. Αστράγαλος. Αστράγαλος. Ναι, Όντως. είναι κάποιο φυτό πρέπει να είναι. Είμαστε έτοιμοι να σταθούμε μπροστά στους Dragons και να τους δείξουμε πραγματικά ποιοι είμαστε. Πάμε να τους δούμε. Φύγαμε. Πάμε. Πατέρας και γιος ενώθηκαν για να πείσουν τους Dragons να επενδύσουν στο μέλλον. Χαίρετε, είμαι ο Χριστόδουλος Βλαράς. Γεια σας, είμαι ο Κωστής Βλαράς και σήμερα θα σας μιλήσουμε για την οικογενειακή startup Molly The Mythic Antidote. Είμαστε μια μικρή βιοτεχνία και παράγουμε πρωτότυπα βοτανικά ροφήματα. Γνωρίζοντας ότι κάθε άνθρωπος ψάχνει ωφέλη μέσω της διατροφής του καθημερινά, αναρωτηθήκαμε αν μπορούσε να βρει σε ένα ρόφημα ωφέλη δράσης, γεύση, απόλαυση καθώς και μια νέα εμπειρία. Φτάσαμε στο να καταλάβουμε ότι δεν υπήρχε κάτι τέτοιο μέχρι στιγμής. Με το Molly θελήσαμε να προσφέρουμε σε κάθε συνάνθρωπό μας έναν τρόπο ούτως ώστε να έχει όλα αυτά τα ωφέλη. Έχει δουλέψει την παρουσίαση, έτσι. Εξαιρετικός. Η αντικατάσταση από το κλασικό σχοινάκι με το βλαστό από το τσάι του βουνού καλύπτει δύο ανάγκες. Να σας πω ότι είναι πάντα χειροποίητη διαδικασία. Η πρώτη ανάγκη είναι αυτή του να το αναδεύετε καθώς απολαμβάνετε το ρόφημά σας. Η δεύτερη ανάγκη είναι η υπαρξιακή ανάγκη κάθε ανθρώπου να έρχεται πιο κοντά στη φύση, να γίνετε ένα με αυτήν. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να ζητήσουμε από εσάς 60.000 για το 15% της επιχείρησης, το οποίο θα αξιοποιηθεί στην ανάπτυξη του μάρκετινγκ. Τι κάνατε πιο πριν? Η πορεία μου ήταν το να δουλέψω 18 χρόνια σε τράπεζα, το να σπουδάσω θεολογία και κάποια στιγμή, ενώ είχε πεθάνει ο πατέρας μου, 4 χρόνια μετά είχα βρει ένα κουτί με τσάι του βουνού. Όταν το άνοιξα και το μύρισα, ήταν τα αρώματα που βίωνα σε όλη μου την παιδική ηλικία. Όπο, τρομερό. Αυτή η ιδέα λοιπόν βρήκα ότι ήταν κάτι που με ενέπνε να ασχοληθώ. Βρήκα έναν άνθρωπο που είχε σπουδάσει βοτανική ιατρική και έγινε μια ομάδα η οποία όταν στήθηκε η επιχείρηση κατοχυρώσαμε σαν παγκόσμια πατέντα αυτό το κλαδάκι που βλέπετε. Είναι μοναδική πατέντα, την έχει κατοχυρώσει. Είναι αυτό, ναι. Δώστε μας λίγο την εικόνα, εκτός από το κόνσεπτ, λίγο την επιχείρηση, πώς είναι αυτή τη στιγμή. Από το 2018 υπάρχει μια μεταποιητική μονάδα η οποία απασχολεί τον πατέρα μου, 2-3 εργαζομένους στην παραγωγή και άτομα εξωτερικά καθώς και εμένα που ασχολούμαι κυρίως με το marketing. Η επιχείρηση είναι μια μικρή μεταποιητική μονάδα, συνεπώς έχει τις ανάγκες του να προσαρμόζεται ανάλογα με την παραγωγή. Και ασχολείσαι full time αυτή τη δουλειά ή κάνεις και κάτι άλλο? Αναπεριόδους full time, αυτή την περίοδο σε part time επίπεδο. Οπότε ουσιαστικά εσείς είστε το ενορχιστρωτής. μυαλό της επιχείρησης και τρέχετε εσείς την επιχείρηση. Όσον αφορά το marketing, τι έχετε κάνει για να μάθει ο κόσμος το όνομά σας? Ασχοληθήκαμε να δώσουμε τα χρήματά μας σε προωθητικές ενέργειες που αφορούσαν το B2B επίπεδο. Συνεπώς, συμμετοχή σε διεθνείς εκθέσεις. Τώρα, στο κομμάτι του να γνωστοποιήσουμε στο ευρύ κοινό
το προϊόν μας όσο μπορούμε, αναπτύσσοντας την παρουσία μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με κάποιες διαφημίσεις. Πωλήσεις έχετε? Έχουμε πωλήσεις. Ο μέσος όρος πωλήσεων τα τελευταία χρόνια είναι 40.000 Το χρόνο, το χρόνο. Η ανάπτυξή μας το πρώτο καιρό έχει επικεντρωθεί στα ξενοδοχεία. Με την κρίση του COVID αυτό ήταν πρόβλημα για μας. Πόσο σας κοστίζει, πόσο το πουλάτε? Είναι 1,5 ευρώ η πρώτη ηλιακή συσκευασία, 2,5 ευρώ είναι το εργατικά και 1,5 ευρώ είναι το profit. Το margin είναι πάρα πολύ μικρό. Γι' αυτό μας ενδιαφέρει μέσω του marketing ουσιαστικά να αυξήσουμε τις πωλήσεις. Ο τζίρος 40.000 είναι αποτρεπτικός για μια εταιρεία να υπολογίσει ότι θα επιβιώσει με 40.000 τζίρο. Η πρώτη ύλη είναι ακριβή. Τι είναι ακριβό? Το μεγάλο κόστος είναι το εργατικό. Για να ετοιμαστεί κάθε κλαδάκι πρέπει να ετοιμαστεί στη σωστή δοσολογία, στο σωστό μέγεθος. Πρέπει να τοποθετηθεί χειροποίητα μέσα στο φακελάκι, διότι δεν υπάρχει μηχάνημα που να μπορέσει να το τοποθετήσει. Είναι ακριβό όμως. Είναι ακριβό. Για να έχεις τη δύναμη να φτιάξετε πιο πολλά. Mass production. Ναι. Θέλετε εσείς να το κάνουμε? Έχουμε τη δύναμη. Έχει έτοιμο σχέδιο, Κώστας. Ναι. Υπάρχει μηχάνημα? Η χειροποίητη διαδικασία σημαίνει ότι δεν υπάρχει μηχάνημα. Κάθε εργαζόμενος μπορεί να κάνει 26 κουτιά την ημέρα. Είχα τη χαρά να έχω το μεγαλύτερο μέντορα της ζωής μου, τον πατέρα μου. Στη στρατηγική προχωρώντας μεταξύ σας, πώς είστε, συμφωνείτε, διαφωνείτε, πιστεύετε ότι πάτε στην ίδια κατεύθυνση? Στην προκειμένη νομίζω ότι είμαι τυχερός, γιατί έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου, ο οποίος ακούει τι του λέω, δίνει τις βάσεις, δίνει αυτό το οποίο θεωρεί σωστό, εκφέρει την άποψή του, αλλά πάντα ακούει και τη δικιά μου. Του φαίνεται, αγόρι μου. Είναι το παρόν, είμαι ας πούμε το μέλλον, οπότε συνδυαστικά το όραμα υπάρχει. Αφού είσαι το μέλλον, γιατί δεν είσαι full time στην εταιρεία? Εμένα αυτό από την αρχή με προβληματίζει πάρα πολύ. Άμα δώσουν τα λεφτά, θα πάει full time. Έχεις δίκιο. Όταν ήταν στις σπουδές του Κώστης, δεν θα μπορούσε παρά να είναι part-time η συμμετοχή του. Σωστό. Δεν θα έπρεπε να επενδύσω την υλοποίηση του δικού μου ονείρου. Μακάρι εγώ να μπορούσα να τον βοηθήσω στις σπουδές του. Εάν υπήρχε τρόπος, μια μηχανή η οποία θα μπορούσε να αυτοματοποιήσει όλη την ιστορία και να παράγει με το 1/5 του κόστους, γιατί καταλαβαίνετε πέφτει πάρα πολύ το κόστος, εγώ θα μπορούσα να ζω στα χρήματα, αλλά και το 25%. Δεν νομίζω να δεχτεί. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ιδέα σας, μ' αρέσει πάρα πολύ η ιστορία. Είμαι φαν, αλλά αυτό το περιθώριο κέρδους είναι τόσο μικρό, αυτό είναι το μόνο που με φοβίζει και θέλω να ακούσω από εσάς Δεν θα μεγαλώσετε έτσι. τι μπορούμε να κάνουμε, ναι. Μπορούν να βρεθούν τρόποι να βελτιωθούν και το κόστος του 1,5 ευρώ της πρώτης ύλης και της συσκευασίας. Αυτό ξέρετε ότι μπορεί να πέσει. Και το εργατικό. Το έχει μελετήσει. Το ξέρει πολύ καλά. Ξέρει ότι μπορεί να γίνει. Μπορεί να συμπιέσει το κόστος. Μπορούμε να μοιραστούμε ένα όραμα μαζί σας? Συγγνώμη που σας ρωτάω, αλλά θα το ήθελα. Λοιπόν, εγώ μπαίνω με την ίδια προσφορά με το Λέον, με την προϋπόθεση ότι θα κάνουμε κάποια meetings για να δούμε εάν μπορούμε να κατεβάσουμε το κόστος και να το φέρουμε σε ένα σημείο που το περιθώριο κέρδους να είναι τουλάχιστον 50% στο wholesale. Ναι, βέβαια. Μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε. Εννοείται μαζί. Μόνοι μου. Μόνοι σας. Λέων, είσαι να μπούμε μαζί εμείς οι δυο? Εγώ μπαίνω, βέβαια. Μου αρέσει να μοιράζομαι. Ωραία, μπράβο. Εντάξει, τότε θα μπω εγώ με το Λέων να το προσπαθήσουμε, να δούμε πού μπορεί να φτάσει, αξίζει τον κόπο. Και να αυτοματοποιήσουμε. Είμαι ειδικός εγώ στους αυτοματισμούς, Είναι- είμαι μανούλα. Εμένα μου αρέσει πολύ. Δεν είναι? Έχει κάτι. Ναι, έχει κάτι. Για να δούμε, υπάρχει λίγο Κοίτα να δεις τι θα γίνει τώρα. Ναι, έχω αγωνία πραγματικά. Κι εγώ. Μπορούμε να μπούμε οι τρεις μαζί με ένα ποσοστό. Σας λέω ότι αυτό που ακούω είναι εξαιρετικά δελαστικό. Και δεν σκέφτομαι αυτή τη στιγμή ούτε καν την αντιπρόταση. Ξέρω ότι η Μαρία της αρέσει να μπαίνει μόνη της, οπότε θα την αφήσω μόνη της. Αλλιώς θα έμπαινα μαζί της, γιατί εγώ τη Μαρία την παραδέχομαι. Μπορώ να μπω μαζί σου, αν θες. Λοιπόν, οι από εδώ με τους από εκεί.
Έχετε 2 γκρουπάκια. Βλέπω το Χριστόδουλο και είναι συγκινημένος από το ενδιαφέρον που δείχνουν οι Dragon. Κι εγώ. Παίρνουμε το χρόνο μας. Βεβαίως. 2 Ωραία, λεπτάκια. πάρτε το χρόνο σας, παιδιά. Ευχαριστούμε. Καταρχάς, το να συνεργαστούμε με τη Μαρία, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει περίπτωση αποτυχίας. Αρκεί να μην τσακωθείτε καθόλου. Στίαβομαι. Θα έχουμε τσακωθεί full και μετά Και θα δεν θα έχετε συνεργαστούμε. τίποτα, ναι. Θα τα έχουμε καλύψει όλα. Η πρόταση της Περγαντά με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και μόνο το δίκτυο, αυτή η εμπιστοσύνη εμένα με συγκλονίζει. Ο πατέρας του είναι ωραίος τύπος, είναι ήρεμος. Ακούει. πώς Αλλά να σου μου πω. αρέσει και η ενέργεια του μικρού. Και ο μικρός δηλαδή είναι, δεν θα θα παλέψει, ήθελα θα παλέψει, ναι, ναι, να ναι. μου λείψει από το πακέτο. Ναι, ναι. Οι άλλοι δύο μου βγάζουν σε πιο ποιοτικά χαρακτηριστικά περισσότερη εμπιστοσύνη. Νιώθω ότι το πιστεύουν περισσότερο. Δηλαδή δείξαν και περισσότερο ενδιαφέρον. Ωραία. Νομίζω ήρθε η ώρα να σας ακούσουμε. Θα ήθελα την τελική απάντηση να την πάρει ο πατέρας μου, ο οποίος το οραματίστηκε. Λοιπόν, πριν τη δώσεις, εδώ είναι και ο δικός μου ο γιος. Επειδή και εμείς έτσι δουλεύουμε και πραγματικά σας θαυμάζω, βλέποντας έναν πατέρα με σκυμμένο το κεφάλι δίπλα σου, πολύ ταπεινό και μπράβο σας, και ένα νεαρό που το παίζει λίγο κάπως, θα ακολουθήσεις τον πατέρα σου. Εσείς Η κρίνετε. ιδέα του είναι πρωτότυπη και δεν υπάρχει στην Ελλάδα όσα τσάγια και να φτιάξουν. Είναι το πιο unique πράγμα που έχω δοκιμάσει. Θα ήθελα ο Κωστής να πάρει την τελική απόφαση. Ξέρει τι σκέφτομαι, πιστεύω, και θα ήθελα αυτός Θα να το ακολουθήσω πει. την καρδιά, θα οδηγήσω σε αυτό το group. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Έλα Κωστή, μπράβο σου. Χάρηκα πάρα πολύ. Εγώ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Έλα, ξεκινήσω από σένα. Βοήθα τον πατέρα του. Αυτό κάνω ήδη. Να είστε καλά. Και Σας καλή θαυμάζω, τύχη να. να ξέρετε. Συγχαρητήρια, κάνουμε καλή δουλειά. Μπράβο, μπράβο. Ναι, ναι. Μπράβο, παιδιά. Πολύ καλό. I'm excited. Ναι. This is gorgeous. It's gorgeous. Δεν υπάρχει. Είναι Ναι. πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι έργο-τέχνης, δεν είναι Είναι τσάι. μπουκέ αυτό, είναι μπουκέ λουλούδι. Μπορώ να πάρω έκπτωση όταν τα αγοράζω. Ναι, 1 cent. Να σου πάρει το 1,5 ευρώ margin. Ένα από 4, 6, 7 για σένα. Εντάξει, γιατί εγώ πίνω πάρα πολλά εδώ. Θα γίνω η καλύτερη πελάτησα. Τα καταφέρατε. Πώς νιώθεις, Κωστή? Να πω σίγουρος, να πω ότι το περίμενα. Ξέρουμε ότι αυτό το οποίο έχουμε κάνει είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Τι σημαίνει για σένα που πέρασε αυτή την εμπειρία για αυτό το ταξίδι με τον Κωστή μαζί και είχατε μαζί αυτή την επιτυχία? Ο Κωστής επέμενε να το παρουσιάσω μόνος μου, θέλοντας να με τιμήσει. Αλλά τι μεγαλύτερη τιμή από τον πατέρα, από το να έχει έναν τέτοιο γιο. Να το πω έτσι απλά. Γιατί έχεις και εσύ παιδιά και το καταλαβαίνεις. Επιβεβαιώνει αυτό το οποίο λέει συνεχώς, ότι με εμπιστεύεται και βλέπει το μέλλον αυτής της επιχείρησης από κοινού. Στην οικογένειά μας νομίζω ότι μπορεί να διαφωνούμε, να μην ταυτίζονται οι απόψεις, αλλά η όποια σου απόφαση για μένα ήταν σεβαστή. Αυτό να το ξέρεις. Στη σημερινή νίκη φαίνεται πως είμαστε 2. Ωστόσο πιστεύω πως είμαστε 3. Εγώ, ο πατέρας μου και αυτός που έδωσε την έμπνευση στον πατέρα μου, ο παππούς μου. Είδα ένα φανταστικό κύριο, ήρεμο, πράο, με τρομερή ενέργεια. Ο γιος του με πιο έντονη ενέργεια, αλλά αυτό το team ήταν ένα πράγμα το οποίο με ρεμούσε. Δηλαδή μου έδινε να καταλάβω ότι μπορούμε να τους μιλήσουμε και να μας ακούσουν. Ήταν δηλαδή τρομερό προϊόν με μια ομάδα ήρεμη που είπε: θέλουμε να ακούσουμε, να μας πείτε τι πρέπει να κάνουμε. Και αυτό ήταν πολύ ωραίο. Η σοβαρότητά του και η ταπεινότητά του. Ο τρόπος που μας κοίταγε, τα μάτια του ήταν χαμηλά. Έχει κάνει φοβερή δουλειά ο παπάς και δεν έχουμε παρά να δοκιμάσουμε να δούμε αν έχουν το αποτέλεσμα το οποίο υπόσχονται. Είναι όχι μόνο premium του premium το προϊόν αυτό. Ultra premium. Έτσι. Πιστεύω ότι ο πατέρας ό,τι έχει κάνει, το έχει κάνει να βοηθήσει το γιο του. Γι' αυτό είπα αυτά τα λεφτά είναι αμέσως να πάει full time.